Παγκόσμιος συναγερμός έχει σημάνει, κυρίες και κύριοι, για τη νέα παραλλαγή του κορονοϊού. Ολόκληρος ο πλανήτης σε κόκκινο συναγερμό. Συναγερμός σε όλη την Ιφίλιο έχει σημάνει η ανίχνευση της νέας παραλλαγής της μετάλλαξης της Μποτσουάνα. Τι είναι Μποτσουάνα, καλέ? Πρόσθε του Παρισιού, τι να είναι η Μποτσουάνα, χώρα της Αφρικής είναι. Μα δεν το καταλαβαίνετε από το όνομα Μποτσουάνα. Μποτσουάνα, εσύ χώρα δικιά μου. Στο χάρτη δεν είχες ματιά μου. Από τότε που σε μάθα λιώνω, το μικρό το φωνάζω με πόνο. Τα Χριστούγεννα κάνω με τρόνο. Μποτσουάνα, Μποτσουάνα. Πριν από λίγο, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας ονόμασε το νέο στέλεχος Όμικρον. Είμαι η Ο, η ιστορία της Ο, αν έχετε ακουστά. Ωρε, τι έχει να γίνει! Επιβεβαιώνουμε το πρώτο κρούσμα της μετάλλαξης όμικρον στη χώρα μας. Καλώς τον ξέρω! Γεια σας, σύντεκνη! Έλα, σύντεκνη! Κόπια συναγλεντήσεις μαζί μας! Πρόκειται για Έλληνα που ήρθε από τη Νότια Αφρική και το κρούσμα αυτό βρίσκεται στην Κρήτη. Μα είτε βρελέσια! Όλο το παντέρ μου κοιμήτσε γράτσι, φοβούμαι! Γατες μια! Θα σπάσω εδώ να πάω στο σπίτι να πιω δύο ρακάτια αντί για αντιβίωση. Να βγω στην όρεξη. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας χαρακτηρίζει τη νέα παραλλαγή του κορονοϊού από την Μποτσουάνα ανησυχητική. Μην τρελνόμαστε. Μην τρελνόμαστε. Ψυχραιμία. Συνιστώ ψυχραιμία. Καταρχήν ψυχραιμία. Ψυχραιμία, κύριε. Ψυχραιμία. Των λόγων τώρα έχει εξουσία. Δεν έχει εξουσία. Πάνω απ' όλα έχει εξουσία. Η νέα μετάλλαξη όμικρον μας ανησυχεί και μας καλεί σε επιφυλακή. Στην Ελλάδα και παρά την πολύ μεγάλη προσπάθεια που όλοι έχουμε καταβάλει. Να πείσω τον 70χρονο, τον 60χρονο και τον 50χρονο. Είναι ευθύνη του πολίτη. Εάν δεν θέλει να εμβολιαστεί, με συγχωρείτε. Είναι ευθύνη δική μου να τον πείσω να εμβολιαστεί ή ίσως να πάει να εμβολιαστεί. Και παρά την πολύ μεγάλη προσπάθεια που όλοι έχουμε καταβάλει, το ποσοστό εμβολιασμού σε αυτές τις ηλικίες κινείται ακόμα στο 83%. Δεν μπορείτε να το βάλετε ότι φταίει η κυβέρνηση. Γι' αυτό το λόγο και ο εμβολιασμός τους καθίσταται στο εξής υποχρεωτικός. Υποχρεωτικός. Κρίναμε λοιπόν ότι η υποχρεωτικότητα έχει εξαντλήσει αυτή τη στιγμή τα όρια της και τα περιθώρια. Άρα δεν συζητάτε υποχρεωτικότητα. Όχι, δεν τη συζητάμε. Αλλά λέω κι άλλα κάνω, πώς να σου το πω. Σας είπα ότι η κυβέρνηση δεν συζητά κανένας είδους υποχρεωτικότητα. Θα πρέπει έως τις 16 Ιανουαρίου να έχουν κλείσει το ραντεβού τους. Και κανένας είδους κυρώσεις. Διαφορετικά, κάθε μήνα θα επιβάλλεται διοικητικό πρόστιμο 100 ευρώ, το οποίο θα βεβαιώνεται άμεσα από την ΑΔΕ. Όχι να μας πείτε ότι είπαμε και ξύπαμε. Δείχνει η όλη κατάσταση ότι με την υποχρεωτικότητα δυστυχώς δεν θα μπορέσεις να πάρεις, δυστυχώς το λέω, δεν θα μπορέσεις να πάρεις αυτό που θα έπρεπε αυτονόητα να γίνεται. Τι είπατε. Με την υποχρεωτικότητα δυστυχώς δεν θα μπορέσεις να πάρεις, δυστυχώς το λέω, δεν θα μπορέσεις να πάρεις αυτό που θα έπρεπε αυτονόητα να γίνεται. Ναι, αντιεμβολιαστές δεν συνομιλώ. Άντε, γεια! Για όλα η θολούρα στο μυαλό μου. Δύο δρόμους έχει η ζωή. Δύο πόρτες έχει η ζωή. Άνοιξα μια και μπήκα. Ο ένας ο εύκολος δρόμος για την κυβέρνηση θα ήταν να πει πρόβλημά τους. Μη σώσεις. Δεν εμβολιάζονται. Κάποιοι από αυτούς θα πεθάνουν, αρκετοί προφανώς, αλλά εμείς κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Δεν υπάρχει το κράτος να κάνει κάτι παραπάνω στο θέμα. Τα έχει κάνει όλα. Δεν πειράζει, αφού θα πεθάνουν γιατί δεν εμβολιάζονται, ας πεθάνουν. Τέρμα. Πάμε παρακάτω. Η ζωή συνεχίζεται. Όπως εμβολιαστεί. Τέρμα. Εγώ δεν παρασχολώ το άλλο. Κουράστηκα. Αρκεί εμείς να μην χάσουμε ψήφους. Αυτή είναι προφανώς η πολιτικά εύκολη οδός, αλλά και απολύτως ανήθικη. Έχεις εμπομπούκο μου. Μη σώσεις. Υπάρχει άλλη οδός όμως. Από την άλλη διγή
αντίκα. Αφού επέλεξε ο κύριος Πρωθυπουργός. Αποφασίζομαι και διατάζομαι. Το τιμόνι εγώ κρατάω. Αποφασίζω και διατάζω. Να έχουν σύνταγμα ή να μην έχουν. Θέλω να σου πω, το σύνταγμά μας δηλώνει ρητά ότι δεν είναι υποχρεωτικός ο εμβολιασμός στη χώρα. Και ο εμβολιασμός τους καθίσταται στο εξής υποχρεωτικός. Να αρκεστούν εις αυτά που έχουν. Δεν είναι και όριμοι για να το έχουν. Είναι υγειονομικοί, είναι όσοι περιθάλπουν ευπαθείς ομάδες. Εκεί βάζουμε υποχρεωτικότητα πηγαίνοντας στο πλαίσιο της ατομικής πλέον επιλογής. Δηλαδή ένας άνθρωπος 80 ετών και πάνω που ο ίδιος δεν θέλει να εμβολιαστεί κατά βάση... Ο ίδιος κινδυνεύει, εκεί πέρα και με βάση και την Επιτροπή της Βιοειθικής που εισηγούνται, αλλά και τις αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας, οι όποιες αποφάσεις θα πρέπει να είναι αποφάσεις. Για το καλό τους σας μην το έχουν. Δεν επιτρέπεται να το έχουν. Αποφασίζουμε να μην το έχουν. Να μην το έχουν. Βρήκα τα μπάτσα, κάτι θες να σου δώσω. Επιτρέψτε μου, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι Υπουργοί, ένα διανοητικό πείραμα, το κάνουμε μαζί. Δεν είμαι πια για πειράματα. Έστω ότι η κυβέρνηση ερχόταν εδώ στην Ολομέλεια. Ελπίζω να μην σας βάζω ιδέες, μην το κάνετε. Έστω και έγινε. Προτείνεται το εξής, φαίνεται μια τροπολογία, ένα νομοσχέδιο που λέει το εξής. Κάθε πολίτης της χώρας που δεν έχει εμβολιαστεί θα πληρώνει έναν επιπλέον φόρο, χαράτσι, 100 ευρώ το μήνα. Τα οποία, για να πείσετε και την αντιπολίτευση, θα πηγαίνουν όλα στο Εθνικό Σύστημα Υγείας για να θωρακίσουν το Εθνικό Σύστημα Υγείας, έτσι ώστε οι ανεμβολίαστοι να πληρώνουν το κόστος. Ελπίζω να μην σας βάζω ιδέες. Θα το κάνω εγώ με πολύ μεγάλη χαρά. Μην το κάνετε. Είναι διανοητικό πείραμα. Τους οποίους 60+ θα έπρεπε να τους έχει οδηγήσει στον εμβολιασμό η κυβέρνηση, λέγοντάς τους. Θέλει σύνταξη τον επόμενο μήνα. Ναι. Αν θέλεις, τράβα να εμβολιαστεί. Έτσι. Ένας παίρνει 4 εκατοστάρικα σύνταξη ή μισθό κτλ. Τώρα να πληρώνει και 100. Θέλει σύνταξη. Θέλει σύνταξη. Τράβα να εμβολιαστεί. Στου άνω των 60. Στου άνω των 60. Εκεί λοιπόν η Νέα Δημοκρατία έσκησε. Σκεφτείτε! Ρεαλιστικά λοιπόν, άμα τα 100 ευρώ αφαιρούνται κάθε μήνα, παρακρατώνται το πρόστιμο από τη σύνταξη, είναι πολύ εύκολο άμεσα να πιεστεί ο άλλος. Με το ζόρι! 100 ευρώ. Με το ζόρι στη σειρά και εμβολιασμός. Σκεφτείτε! 100! 100 μόνο! Μόνο 100! 100 να είναι οι μέρες τους. Και πολλές είπα. Σήκω πάνω, κάτσε κάτω, αγανάκτησα. Υπάρχουν σήμερα ασθενείς διασωληνωμένοι εκτός ΜΕΘ, να υπάρχουν. Υπάρχουν. Είναι σε κρεβάτι με κανονική φροντίδα, είναι. Έχουμε ενδείξεις ότι έχουμε μεγαλύτερη θνησιμότητα σε αυτούς τους ασθενείς σε σχέση με αυτούς οι οποίοι είναι στις μονάδες της θεραπείας. Δεν έχω τέτοια ένδειξη. Όχι, δεν έχω. Έχετε εσείς, φέρτε την. Οι γιατροί δώσανε τη μάχη τους. Έλα Μαρία. Ενημέρωσαν το γιο του ότι δεν υπάρχει κλίνη, ότι ενδεχομένως τα επόμενα 24 ώρα βρεθεί, αυτή δεν βρέθηκε ποτέ. Της λέει COVID, διασωληνωμένοι εκτός ΜΕΘ έχουν πεθάνει μέχρι τώρα. Πεθαίνουν και θα πεθάνουν, κύριε οικονόμου. Οι οποίοι διασωληνωμένοι κατέληξαν εκτός ΜΕΘ στο νοσοκομείο ΑΧΕΠΑ. Κάθε μέρα που ένας ασθενής μένει εκτός μονάδας, αυξάνει το ποσοστό της θνητότητάς του. Δηλαδή και μία μέρα να μείνει, δεν πρέπει να μείνει. Δεν πρέπει να μείνει. Οι διασωληνώσεις εκτός ΜΕΘ θυμίζουν τριτοκοσμικές χώρες. Πού νομίζετε νομοθετείτε στην Μποτσουάνα? Τι είναι αυτά τα χάλια? Ο σύμβουλός σας έχει μία εναλλακτική πρόταση, πολύ συγκεκριμένη. Υποχρεωτικός εμβολιασμός στους άνω των 18 και απαγόρευση στους ανεμβολίαστους να μπαίνουν στο τραμ, στο λεωφορείο και στο μετρό αντί για διοικητικό πρόσωπο. Είναι μια πρόταση. Συμφωνείτε ή διαφωνείτε, κύριε Τσίπρα? Διάβασα σήμερα εγώ τον κύριο Μόσχαλο να λέει την άποψή του για την απόφασή σας να επιβάλλετε 100 ευρώ πρόστιμο. Και λέει ότι κάνετε λάθος. Άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Τι να πω, να παίξουμε ένα τάβλι. Πηγαίνετε να εμβολιαστείτε. Ναι, ναι, αυτά θα πάω να πω. Τους λέω να κάνουν οικονομία τώρα. Θα βγουν ηλικιωμένοι να πουν τα κάλαντα. Θα βγουν για τα κάλαντα για να δώσουν 100 ευρώ. Κρούσματα, κρούσματα, κρούσματα πολλά.
δύσκολα τη βγάζουμε ως την πρωτοχρονιά. Δεν υπάρχουν άλλα λεφτά. Τέρμα. Πού πήγαν αυτά τα λεφτά, ρε παιδιά? Τελεία. Αυτό πρακτικά τι σημαίνει, ότι η αγορά θα σημαίνει παραμείνει ανοιχτή? Σημαίνει ότι αν χρειαζόταν να πάρουμε lockdown, θα ήταν lockdown χωρίς στήριξη. Τι αν χρειαζόταν να πάρουμε lockdown, θα ήταν lockdown χωρίς στήριξη. Άρα καταστροφή. Φύγε από τη ζωή μου, είσαι η καταστροφή μου. Βαρέθηκα να χάνω, υπομονή να κάνω. Δεν υπάρχουν άλλα λεφτά. Τέρμα. Έχω το καμάς, λένε οι άλλοι, δώστε πάλι λεφτά. Έχουμε όλοι μας τρελαθεί. Ρε, είσαι τρελός, ρε. 12 seconds later. Η οικονομία μας πάει πάρα πολύ καλά. Η ανάπτυξη έχει φτάσει ήδη στην τσέπη του κόσμου. Δεν είναι να φτάσει. Δεν είναι δυνητικό στο μέλλον. Το εισόδημα των Ελλήνων το 2021 αυξήθηκε. Η οικονομική ανάπτυξη συμβαίνει και θα συνεχίσει να συμβαίνει όσο η οικονομία να λειτουργεί. Αφού δεν έχετε λεφτά. Δεν έχετε λεφτά. Και προχωράμε. Καλά. Ωρε τρέλα που μας δέρνει εδώ μέσα. Και το μυαλό μου είναι θολό. Πω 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 πω. Πω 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 πω. Τρέλα, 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 τρέλα. Και το μυαλό σου είναι θολό. Και το δικό της πιο λιψό. Σας σε θολώσαν τα λεφτά. Γεια σου φανφάρα φαφλατά. Φοκλικά.